Κόκκι, πλάκα μας αποβολή, Άφες! Ναι, κύριε. Έλα εγώ, εσύ σάτε εδώ. Χωρίς λόγο δεν πιστεύω. Διαφορετικός κάθε φορά. Σκοπός είναι το ρόλο αυτό να το αναλαμβάνουν όσο το δυνατόν περισσότεροι μαθητές. Ο υπεύθυνος του σεμιναρίου έχει μια σειρά από αρμοδιότητες και υποχρεώσεις. Κυριότερες είναι δημιουργεί το πρόγραμμα των ομιλητών. Στο πρόγραμμα αυτό θα καθορίσει το χρόνο κάθε ομιλίας αλλά και το λόγο των κάθε ομιλητή. Τηρούνται τα χρονικά όρια των ομίλων. Ομιλιών. Πάντα. Πάντα ακουστικά σου. Φέτα σε μένα. Το λόγο στους μαθητές που θέλουν να θέσουν ερωτήσεις ανακεφαλαιώνουν τα συμπεράσματα του σεμιναρίου. Ναι. Πώς είναι έτσι αυτό ευχαρισμένος. Ο ρόλος του πρέσβη του σεμιναρίου στην επιτυχία του σεμιναρίου είναι πολύ σημαντικός. Ναι. Ποιος είμαι. Δεν θύψες. Όχι, πόρτα. Έλα ρε μάγκη. Πού είσαι ρε μεγάλε. Τάτσα θα κάνουμε. Αυτό το δόκτυπα για να Τι λες παιδάκι ο μου. ρόλος του υπεύθυνου του σεμιναρίου στην επιτυχία του σεμιναρίου είναι και το λόγο αυτό θα πρέπει να είναι βασιλικός ώστε να διευθύνει σωστά το σεμινάριο. Σοβαρά. Είναι ιδιαίτερα σημαντικό να φροντίσει ώστε να ακολουθείτε το χρονοδιάγραμμα που καθόρισε. Δεν μπορώ κύριε άμα μιλάμε και εδώ πέρα. Μιλάμε εδώ πέρα μόνο την ώρα. Μόνο εμείς μιλάμε, Δεν μόνο εσείς μιλάτε. Άντε τώρα. Άντε εσύ ψαρόν. όχι ψαρό. Πες μου διαβάσεις εσύ να σε βγάλω βίντεο. Όσο θετικό είναι η κάθε εισήγηση να ακολουθήσει από μια επικοδομητική συζήτηση, τόσο αρνητικό είναι η δημιουργία Πες ότι κουράστηκες. ατερματισμών συζητήσεων συχνά χωρίς νόημα. Ο υπεύθυνος του σεμιναρίου θα πρέπει να είναι πολύ χαρακτηρός ώστε να αποφευχθεί ο εκκλησμός. Κύριε γελάει! Εγώ! Αυτός γελάει! Αυτή γελάει. Επίσης θα πρέπει να αποφύγει η μονοπόληση των ερωτήσεων από λίγους μαθητές. Κύριε κουράστηκα. Έλα,